Γελάει. Νομίζω ότι πάντα είχα σχέση με τη γυμναστική από μαθήτρια. Ήμουν αθλήτρια στίβου. Πάντα μου άρεσε η γυμναστική, έπαιζα βόλεϊμπολ, έπαιζα τένις από μικρή και το τένις είναι και κάτι το οποίο συνέχισα και ως πιο μεγάλη. Δηλαδή στο σπίτι μου έχω γήπεδο του τένις, ας πούμε, το οποίο με τον Νίκο αποκτήσαμε και παίζαμε συνεχώς πριν ακόμα ολοκληρωθεί και το σπίτι. Ό,τι έμαθα από το στίβο το βρήκα μπροστά μου στη ζωή μου, γιατί είναι κάτι που σου φτιάχνει από νωρίς αυτό που λέμε κορμοστασιά, και πιο μεγάλη άρχισα να ασχολούμαι και να πιστεύω στη χρησιμότητα που έχουν τα βάρη. Είναι κάτι που αποτελεί τη γυμναστική μου, μπορώ να πω, στο 95%. Η σκηνή για μένα είναι και σαν γυμναστήριο. Εγώ στη σκηνή γυμνάζομαι. Χορεύω με ένα δικό μου τρόπο, δεν είναι ότι έχω μια ρουτίνα, αλλά οι κινήσεις που κάνω, η στάμινα που παρουσιάζω, το να τραγουδάω δηλαδή περίπου 4 ώρες, για μένα είναι μια πολύ σκληρή γυμναστική. Και αποδείχθηκε τελικά ότι σε συνδυασμό με την υπόλοιπη γυμναστική που κάνω στη ζωή μου, μου δίνει αυτό που λέμε αντοχή. Και έτσι κρατάω, γιατί δεν δέχομαι πάρα πολλά κομπλιμέντα γύρω από την αντοχή μου και έχω ακούσει και τις λέξεις φαινόμενο. Ναι, για την ηλικία μου μπορεί και να αποτελώ και φαινόμενο στο θέμα αντοχής και ενέργειας. Το να τα παρατάει κάποιος από τη γυμναστική το βρίσκω και απόλυτα φυσιολογικό. Φτάνει να συμβαίνει σαν ένα κακό διάλειμμα, ας πούμε, στη ζωή μας. Και δεν εννοώ τώρα μια ρουτίνα που, ξέρω εγώ, υπάρχουν πολλοί τρόποι να γυμναστείς. Και πολύ πιο έντονοι και πολύ πιο απλοί, δηλαδή ένα περπάτημα στη ζωή μας χρειάζεται. Όταν έχεις παραπάνω ενέργεια, να μπεις στο γυμναστήριο και να κάνεις τα βάρη σου. Να πάρεις ένα ποδήλατο και να φύγεις, να τρέξεις, να παίξεις μπάλα, να παίξεις τένις με τους φίλους σου. Δηλαδή η γυμναστική είναι πολύ ωραίο να συνδυάζεται και με διασκέδαση. Πάντα κατέληγα στα βάρη, μ' αρέσουν τα βάρη και πιστεύω ότι όχι ειδικά στη γυναίκα, τώρα μην λέμε ότι να είναι, και στον άντρα και στη γυναίκα, το να γυμνάζεις το μυ σου, αυτό νομίζω σε βοηθάει να μένεις και νέος πάντα. Είναι πολύ σημαντικό μέρος του κορμιού μας να είναι δυνατό και σφριγγυλό, έτσι, τεντώνει και το δέρμα. You know what I mean? Οι άνθρωποι δεν πρέπει να γυμναζόμαστε χαζά, πρέπει να γυμναζόμαστε έξυπνα. Δηλαδή, κοιτάς το σώμα σου και λες τι έχω, αδύνατους ώμους, ας πούμε. Πάμε να δυναμώσουμε τους ώμους μας. Τα πόδια μας, τις γάμπες μας, ό,τι μας λείπει, πιστεύω, μπορούμε να το αποκτήσουμε με τη γυμναστική. Τώρα, το πόσο βοήθησε στην καριέρα μου, πρώτα απ' όλα ξεκινάει από μένα. Το γεγονός ότι είχα πάντα δύναμη, αντοχή, όρεξη, ήμουν ανάλαφρη πάνω στη σκηνή, μπορούσα να ντυθώ πολύ πιο όμορφα, πολύ πιο έξυπνα, πολύ πιο κολακευτικά, πολύ πιο σεξι αν θες. Ναι, υπό αυτή την έννοια με βοήθησε στην καριέρα μου. Ο υγιής νους, όπως ξέρουμε, μπορεί να επιτευχθεί και μέσα από τη γυμναστική και το πιστεύω αυτό, δεν το λέω έτσι για να το πω. Το νιώθω και πλέον για μένα δεν είναι μια ρουτίνα που βάζω απλά ένα τικ. Είναι η ζωή μου, έτσι, δρώ κανονικά έτσι, δηλαδή δεν το σκέφτομαι πια. Σηκώνομαι και θα φάω αυτό που πρέπει να φάω για να νιώσω καλά, για να ξεκινήσει η μέρα μου. Θα πάω στο γυμναστήριο όμως και μηχανικά ακόμα για να μπορέσω να πετύχω αυτό που πλέον είναι στόχος στη ζωή μου και έτσι πορεύομαι. Μπορώ να πω όμως ότι το πιο ευχάριστο από όλες τις ασκήσεις, οι πιο ευχάριστες ασκήσεις είναι όταν κάνω χέρια. Χέρια και ώμους, ας πούμε, με ελεύθερα βάρη ή με κάποια ωραία μηχανήματα. Αλλά ανακάλυψα τη γυμναστική μετά τα 40 και ομολογώ ότι
Λέω είναι δυνατόν, το μετάνιωσα τόσο πολύ που άργησα να μπω σε ένα γυμναστήριο και να γυμναστώ με συγκεκριμένο τρόπο, γιατί είδα ότι αυτό το πράγμα μου έδωσε ένα άλλο σώμα. Κέρδισα ένα άλλο σώμα με τη γυμναστική αυτή, του γυμναστηρίου, με τα βάρη. Μπορώ να πω πως είμαι πάρα πολύ περήφανη, γιατί αυτόν τον καιρό έχω καταφέρει να έχω ένα πάρα πολύ όμορφο γυμναστήριο και όχι απλά όμορφο και σωστά εξοπλισμένο. Πάμε να σας δείξω τις 3 πιο αγαπημένες μου ασκήσεις. Παιδιά, είναι ότι πρέπει να το νιώσεις πρέπει να νιώσεις τι σου δίνει η γυμναστική. Και από τη στιγμή που θα νιώσεις τα benefits, ας πούμε, αυτού του θέματος, γιατί είναι ένας ολόκληρος τρόπος ζωής η γυμναστική, δεν θα την αφήσεις ποτέ. Αλλά πρέπει να το κάνεις, να το ξεκινήσεις. Είναι σαν την αγάπη, σαν τον έρωτα. Άμα το νιώσεις, δεν τα αφήνεις ποτέ. Θα είναι εκεί τα κλειδιά του σπιτιού σε περίπτωση που